μέτρος BMW 200 Methanol και Turbo από την κατηγορία Open, Spark Drag Team, τεχνικά έργα και Taxopolos Tuning. Η BMW που βλέπετε και είναι Methanol και έχει 2 Turbo. Uda Dumania. Οι αγωνιζόμενοι με μοτοσυκλέτες τώρα στον χώρο της εκκίνησης όλες οι κατηγορίες. Επαναλαμβάνω, οι αγωνιζόμενοι με μοτοσυκλέτες τώρα αμέσως στον χώρο της εκκίνησης όλες οι κατηγορίες. Ο αγωνοδίκης ο κύριος Στέλιος να έρθει στην εκκίνηση άμεσα. Επαναλαμβάνω, ο αγωνοδίκης ο κύριος Στέλιος να έρθει στην εκκίνηση άμεσα. Απολαύστε Taxopolos Πέτρος BMW Methanol. Είναι έτοιμος, έχει κάνει burnout, παίρνει ok για εκκίνηση. Κάτσε να πάει ίσια. Ένα για τα 18 μέτρα από το Βαροσάρι στο Παπαδάκι. 5-3 στο 5-3. 5-330.